Η απογοήτευση από το ταξίδι και το πάθημα του καπετάνιου με τον κακό αέρα είναι πλέον παρελθόν. Σφίγγω τα χείλη για να μην ακουστεί το κλάμα της συγκίνησής μου, καθώς στο βάθος διακρίνεται ο Ψιλορίτης, τα Περβόλια και το Ατσιπόπουλο. Η προσευχή μου, η ευχή του πατέρα αλλά και η δέση του αμαρτωλού στον Άι Νικόλα έφεραν αποτέλεσμα. Διαβάζοντας το χρονικό μιας πολιτείας του Παντελή Πρεβελάκη, νιώθω την ανάγκη να κάνω το δικό μου μνημόσυνο στις ψυχές στο Σούρουπο. Βενιζέλος, Καζαντζάκης, Νίκος Ασκούτσης, Γιώργης Τσουδερός, Νίκος Ζερβός, Νίκος Ρυσάκης και Σαουνάτσι. Το όχι των Ελλήνων με κάνει να θυμηθώ τον Μπεάνα της μάχης της Κρήτης και να αναφωνήσω «Κρήτη, πατρίδα μου, της λευτεριάς η μάνα». Και να πηδάνε μνήμες από το Δασκαλογιάννη, τον αγώνα της Κιδωνίας, το στήλο της Αγιάς, τη δόξα του Λασιθίου, τις εκατόμβες του Ηρακλείου, το θρύλο των Ανογίων, το ολοκαύτωμα του Κέδρους, το σπήλιο του Μελιδονιού, τη μάχη στα Μυσήρια και το ματωμένο Μιλοπόταμο. Οφείλουμε όλοι προσκύνημα σε τάφους. Τι να πρωτοθυμηθώ, τον Πλάτανο, τον Αποκόρονα, την Κίσαμο, το Σέλινο, τον Καλλικράτη, το Σφακιανό Κάστρο, το Άδελε, το Γερακάρι, την Ασή Γωνιά, το Αμάρι και τους τάφους του Αϊβασίλη. Δεν μπορείς παρά να νιώσεις θλίψη, τύψη, λύτρωση όταν διαβάζεις για το Ρέθεμνος, το αίμα και την Αρκαδική θυσία. Και έρχεται πάντα στο μυαλό όρκος στα Αρκάδη και μια λέξη: ειρήνη. Ειρήνη. Φτάνοντας ηλιόγερμα στο Ρέθεμνος, βλέπω ένα τρεχαντηράκι με πανί να αφήνει το λιμανάκι μας και σκέφτομαι με γαλήνη ότι ο Μισεμός είναι παρελθόν. Καθώς αγναντεύω τη φορτέτζα, φαίνεται πια καθαρά ο λιμενάρχης ο Τζουριός να καλωσορίζει τον καπετάν Βαρδαμίδη και μου έρχονται στο μυαλό εικόνες του Κιουλούμπαση με φεγγάρι, όταν παρέα με την Τάλια Μπάρκα, την Ελβίρα, τον Μιχάλη Βαλαρή και τον Γιώργη Μπιτζικούνη κάναμε κατρίλια στο ξημέρωμα μιας αποκριάς. Σε στιγμές σαν κι αυτές έρχεται πάντα η αναπόλυση. Τα κάλαντα του παλιού καιρού, των φώτων, η παλιά δοξολογία της πρωτοχρονιάς και η λιτανία του Αγίου Μάρκου γύρω από το μιναρέ της Νερατζές. Έρχεται στο μυαλό όμως και η τραγική ιστορία μιας λαμπρής, τότε που ο Πάπα Μάρκος Πλημάκης χτυπούσε τις καμπάνες του Βουτσά μέσα στη Παναγιά στο καμπαναριό μετά την Ανάσταση στο Ρέθεμνος, και την επομένη κλήθηκε για απολογία στο δεσπότη Τιμόθεο. Ακούσαν τώρα το μυρολόι από τα δύο ορφανά κάτω από τη λεμονιά, μέσα στο ρημαγμένο περιβόλι, ανήμερα τα Αγιαντονίου. Θυμάμαι να χτυπάει το κουδούνι του Σωτήρχο στο γυμνάσιο Ρεθέμνου 1913 και να μπαίνουμε στην τάξη για να μάθουμε τη φιλοσοφία του Εμίν Καραλάκη, αλλά και τις μαθητικές απόκριες 1912-14, όταν η Δώρα Σέκερη μασκαρεύτηκε η Άμμος Πόρτα, ο Αριστόδημος, η κυρία Βενετίτσα, ο Γάτος, και το Κουνέλι και ο Γιωργάκης Γαλινός ντύθηκε Περβολιανή Καμήλα. Θυμάμαι επίσης μια παλιά ντολμαδομάχη στις πολύ παλιές απόκριες μετά το κριτικό γλέντι στο Πανελλήνιον. Κατόπιν να αρχίζει ο Πετροπόλεμος και στο τέλος να φεύγουν αγκαλιασμένοι οι παλιοί ταχυδρόμοι, τα παλιά ρέγουλα και οι δυο παλιοί στιβανάδες. Θυμάμαι το πρωτοσέλιδο από την κριτική επιθεώρησης με την πρόσκληση στη γιορτή του κρασιού και τα παλιά χορευτικά τσάγια να δέχονται περιποίηση με τη σέσουλα όταν εμφανίστηκε ο Μιχαήλ Αρχάγγελος του Γιώργη Παυλιδάκη, στο Γιώργη Παυλιδάκη την ταβέρνα. Του Ταλίπο καφενές δίπλα στη βρύση του Αλή Ατζή ήταν γεμάτος από την κομματική τρομοκρατία της παλιάς εποχής. Το Ειρηνάκι ο Καζαμίας φώναζε «Ζήτω μωρέ του Γοβατζή» και ο Ψητακός της απαντούσε «Κακομοίρα Ειρήνη». Θυμάμαι στην ταβέρνα της Φουστάνας ο Λαμεραγάς να αφηγείται τις εντυπώσεις του Μουσταφά από τη Λοζάνα.
Τότε έγινε και η αρχή για μια παλιά ελληνοτουρκική φιλία με την Ουριγέ, το Γισούφ Πουφ και τον Μπραϊμάκη. Θυμάμαι επίσης όταν ο Γιώργης ο Πορτάλιος και η θρησκεία του δημιούργησαν μια παρεξήγηση σε ένα παλιό ραφτάδικο και οδήγησαν τον Μπεζόκο και την κυρία Καρατάρη στο τμήμα με σημαία, όπου και δέχτηκαν υπομονετικά την τιμωρία του Μερτζάνη. Μου έρχεται στο νου και η παλιά παρέα στο Καμαράκι. Ο Δερβίσης, ο Μποτώνης, ο Νίκος Αστρινός, ο Νίκος Γουναρίδης, ο Παύλος Κανελάκης, ο Λάμπρος Κινάς, ο Παντελής Γαγάνης, ο Γιάννης Πέτρου Ζαχαρίου, ο Γόγος Μωάτσος, ο Στρατής και η Ρουμπίνα. Πώς να ξεχαστεί το ζεύγος Καλούμπα της Κηδείας και η παρέα των κουμπάρων μέσα στο καμπούρι την ταβέρνα. Ο Κόκκινος να εφηγείται στη Βαγγέλα το ανέκδοτο «Η Ολυμπιάδα και οι τρεις αποθαμένοι». Ο Καναρίνης να διαβάζει το γράμμα στο Γιάννη Μπαξέ. Ο Πεντεφούντης να φωνάζει «Στου Μιλονιανού ταπείνω». Ο Τσεκ και ο Φάντες να ψάχνουν να βρουν ομοιότης εσωρούχων. Η Φασούλα να λέει ιστορίες για το Πάσχα της Κύπρου. Η Παλαμάρα να αγοράζει το δαχτυλίδι από την πρώτη πουλήτρα του Ρεθέμνου. Ο Κράου και ο Ντολμάς να συζητάνε για την εκδίκηση του Κολοτούρο. Στο τέλος της βραδιάς ο Καμής να ζητάει το λογαριασμό και ο Γκρανής να απαντάει γελώντας «Τζάμπα και μια σούπα». «Γεια σταμάτα Δημητράκη, αλλιώς θα πάμε στο Χειρομανόλι απόψε», φώναζαν οι 4 μεγάλες κούπες του παλιού Ρεθέμνου όταν ο Μπεκρής ο Καραγιάννης μαγείρευε το γουρούνι με 2 κεφαλές μαζί με τις σαρδέλες του Τζερεμέ. Μνήμες της γειτονιάς μου και τελαλίσματα του παλιού καιρού μου φέρνουν στο μυαλό 2 στιχάκια αγαπημένα. Στο Ρέθεμνο στο δειλινό ο νους μου ταξιδεύει και την ψυχή μου η θύμηση βελούδο τη χαϊδεύει. Βαδίζω πια στο δρόμο μου και βγαίνει από το στόμα μια λέξη με προσδοκία. Ένα νοσταλγικό «Έλα, έλα».